χρησιμοποιήσουμε για να κινηθούμε ένα μικρό ροποτάκι. Η γλώσσα που έδωσαν η ελληνική λοιπόν υποστηρίζονται οι μαθητές από την κυρία Ραπανίδη Αγγελική, φιλόλογο, την κυρία Καλία Ελένη, επίσης φιλόλογο, την κυρία Ταμπάκη Ανθή, φιλόλογο και την κυρία Ρωμαΐδου Μαρία, φιλόλογο. Υποστηρίζονται από τον καθηγητή πληροφορικής στον κύριο Καραπάνο Κωνσταντίνου. Στο πλαίσιο του προγράμματος αγωγής σταδιοδρομίας, τη γλώσσα που έδωσαν ελληνική, ασχοληθήκαμε με τον Αντώνη Σαμαράκη, τον μεγάλο λογοτέχνη, αλλά και τον άνθρωπο της κοινωνικής προσφοράς και του ανθρωπισμού. Σε ένα PowerPoint, το οποίο με βάλετε αυτή τη στιγμή, αποτυπώσαμε επιγραμματικά τους βασικότερους σταθμούς της ζωής και του έργου του. Ο Αντώνης Σαμαράκης γεννήθηκε στην Αθήνα το 1919. Σπούδασε νομικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δούλεψε για πολλά χρόνια στο Υπουργείο Εργασίας, από όπου αρνήθηκε το 1963. Κατά τη διάρκεια της ναζιστικής κατοχής, συμμετείχε στην εθνική αντίσταση. Το 1944 συνελήφθη από τους Ναζί και καταδικάστηκε σε θάνατο, αλλά κατάφερε να αποδράσει. Το 1963 μνημονεύτηκε την Ελένη Κουροβανά. Εργάστηκε ως εμπειρογνώμων της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας των Ηνωμένων Εθνών σε πολλές χώρες για κοινωνικά θέματα και το 1989 ανακηρύχθηκε πρεσβευτής καλής θέλησης της UNICEF για τα παιδιά του κόσμου. Ήταν πάντα κοντά στους νέους, τους εμπιστευόταν απόλυτα, γι' αυτό άλλωστε δική του ιδέα ήταν η δημιουργία της Βουλής των Εφήβων, που οδήγησε στην διοργάνωση άτυπων συνεδριάσεων της Βουλής, όπου δίνεται ο λόγος σε νέους από όλη τη χώρα. Ο Αντώνης Σαμαράκης έφυγε από τη ζωή στις 8 Αυγούστου του 2003. Σύμφωνα με την επιθυμία του, το σώμα μεταδόθηκε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών για έρευνα στον φοιτητό της ιατρικής. Στη λογοτεχνία πρωτοεμφανίστηκε στις αρχές της δεκαετίας του 1930 ως ποιητής από τις στήλες των περιοδικών «Παιδικός Κόσμος» και «Η Διάβαση των Παιδών». Δύο ποίηματα του μεγάλου λογοτέχνη θα παρακολουθήσετε ψηφιακά, μελοποιημένα από μαθητές του σχολείου μας, σε λίγο σε μια ολότερα πρωτότυπη σύνθεση. Η πρώτη του ουσιαστική εμφάνιση στο λογοτεχνικό χώρο γίνεται το 1954 με την έκδοση της συλλογής διηγημάτων «Ζητείτε Ελπίς». Ένα χαρακτηριστικό διήγημα αυτής της συλλογής, «Το ποτάμι», θα ζωντανεύσει σε λίγο μπροστά σας μέσα από μια ψηφιακή εικονογράφηση των μαθητών μας με τη χρήση του λογισμικού του. Άλλα έργα του είναι «Σήμα κινδύνου», «Το λάθος», «Εν ονόματι», «Ζητείτε Ελπίς», «Αρνούμε», «Το διαβατήριο», «Η κόντρα», «Αυτοβιογραφία 1919», «Γραφείο Ιδεών». Πρόκειται για έναν από τους περισσότερο μεταφρασμένους Έλληνες πεζογράφους, καθώς τα έργα του έχουν μεταφραστεί σε περισσότερες από 30 γλώσσες. Το έργο του Σαμαράκη έχει έντονο το στοιχείο της κοινωνικής καταγγελίας και αντικατοπτρίζει τις προσωπικές του ανησυχίες για το παρόν και το μέλλον της σύγχρονης κοινωνίας. Χρησιμοποίησε απλή γλώσσα και προσέγγισε τα θέματα του από μια έντονα ανθρωποκεντρική γωνία. Γι' αυτό άλλωστε έγινε ο ίδιος η φωνή όλων αυτών που δεν έχουν τη δύναμη να φωνάξουν. Και τώρα θα σας παρουσιάσουμε κάποιες υπόλοιπες εργασίες των παιδιών του σχολείου μας. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Γιώργος Καλαμάς και μαζί με τους μαθητές μου Γιάννη Γιαννόπουλο και Κωνσταντίνα Κατατοπούλου, όλοι οι μαθητές Α' Λυκειού Δημοσίου Σχολείου Πατρών, ετοιμάσαμε μια ψηφιακή μελοποίηση του ποίηματος «Λέγχο Μακόρι» στο Αντώνη Σαμαράκη. Πρόκειται για μια πρωτότυπη μουσική σύνθεση που δημιουργήσαμε το πρόγραμμα του ΜΙΑΛ 11, στην οποία συμπεριλάβουμε 3 μουσικά όργανα, κλαρινέτο, κιθάρα και μαντολίνο. Η εικονοποίηση σύνθεσης έγινε το ψηφιακό πρόγραμμα Movie Maker.
Καλησπέρα. Ονομάζομαι Πανάγιωτο Βασιλική και είμαι μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου του Μουσικού Σχολείου Πατρών. Θα παρακολουθήσετε μια ψηφιακή μελοποίηση του ποίηματος Κάτι του Αντώνη Σαμαράκη. Πρόκειται για πρωτότυπη μουσική σύνθεση που δημιούργησα με το ψηφιακό πρόγραμμα Φινάλε 14, στην οποία συμπεριέλαβα 4 μουσικά όργανα: βιολί, φλάουτο, πιάνο και τρίγωνο. Η εικονοποίηση της σύνθεσης έγινε με το ψηφιακό πρόγραμμα Movie Maker. Το έργο που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι μια δουλειά που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Αγωγής Σταδιοδρομίας «Τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνική». Το μουσικό σχολείο συμμετείχε στο πρόγραμμα αυτό με θέμα τη ζωή και το έργο του συγγραφέα Αντώνη Σαμαράκη. Πρόκειται για την εικονογράφηση σε μορφή κόμικ ενός διηγήματος του Αντώνη Σαμαράκη με τίτλο «Το ποτάμι». Το εργαλείο που χρησιμοποιήθηκε ήταν το ελεύθερο λογισμικό για τη δημιουργία κόμικ του Ντου. Το διήγημα «Το ποτάμι» είναι το τρίτο από τα 12 διηγήματα της συλλογής Δυτή Τελπής, η πρώτη λογοτεχνική δημιουργία του Αντώνη Σαμαράκη, που πρωτοεκδόθηκε το 1994. Η πλοκή του διηγήματος είναι η εξής. Στις δύο όχθες ενός ποταμού έχουν στρατοπεδεύσει αντίπαλοι στρατοί που για 2,5 ολόκληρα χρόνια πολεμούσαν μεταξύ τους. Όμως, τις 3 τελευταίες εβδομάδες μένουν άπραγοι, ακούγοντας τα νερά του ποταμιού ανοιξιάτικα να κυμαίνουν ανάμεσά τους, αλλά χωρίς να μπορούν να πλησιάσουν σε αυτό. Οι 3 που φέρθηκαν να το πλησιάσουν για να πληθούν στα καθαρά νερά του σκοτώθηκαν. Γι' αυτό και εκδόθηκε διαταγή από τον διοικητή της μεραρχίας να μην πλησιάσει κανείς το ποτάμι σε απόσταση μικρότερη από 200 μέτρα. Ο ήρωας του διηγήματος όμως αποφάσισε, παρά τη διαταγή, να πάει στο ποτάμι για να απολαύσει ένα μπάνιο. Μάλιστα το βράδυ στον όνειρό του βλέπει τον εαυτό του γυμνό να στέκεται δίπλα στην όχθη του ποταμού που μεταμορφώθηκε σε μια όμορφη γυναίκα που τον περίμενε γυμνή. Όταν το πρωί ξύπνησε μπαλαντωμένος, με το αίσθημα της απελπισίας πιο έντονο στην ψυχή του, αποφάσισε να πραγματοποιήσει το σκοπό του. Έτσι πήγε στο ποτάμι και αφού άφησε τα ρούχα του και το τουφέκι του στη ρίζα ενός δέντρου, με πολλές προφυλάξεις μπήκε στο νερό. Κολυμπούσε για κάποια ώρα, απολαμβάνοντας το μπάνιο σε παιδί, ώσπου ξαφνικά είδε το κεφάλι κάποιου άλλου που κολυμπούσε κι εκείνος. Και ο άλλος τον αντιλήφθηκε και για κάποια στιγμή κοιτάζει τον αμήλυτη, χωρίς να μπορούν να καταλάβουν ότι ήταν φίλοι ή εχθροί. Ένα φτέρνισμα, μια βρισιά και αποκαλύφθηκε η εχθρότητα. Όταν είδε τον άλλο να βγαίνει κολυμπώντας ζεστικά, κολύμπησε γρήγορα προς την όχθη, πήρε το τουφέκι του, το σημάδεψε, αλλά τελικά δεν πυροβόλησε. Σκέφτηκε πως ήταν απλώς οι άνθρωποι, όμοιοι στη ψυχή, που το ποτάμι τους έμενε και με τη σκέψη αυτή έπεσε νεκρός από τη σφαίρα του άλλου. Το μήνυμα του διηγήματος, βαθιά αντιπολεμικό, είναι όπως ο πόλεμος κάνει τον άνθρωπο από άνθρωπο, καταργώντας αξίες ανθρωπιστικές, αδρανοποιώντας το συναίσθημα και τη λογική. Η αναζήτηση της ελπίδας, όπως προσφέρει ο τίτλος της συλλογής διηγημάτων, αποβαίνει για άλλη μια φορά αστεία. Συγχαρητήρια. Από το μουσικό είπατε. Ωραία. Για έλατε εδώ μπροστά τώρα για να ανέβει και η άλλη ομάδα. Καθώς ετοιμάζονται τα παιδιά. Ας έρθει η άλλη ομάδα.
ετοίμασα μια ερώτηση. Πάτε λίγο, δεν το να σας μπερδέψω. Μιλήσατε για μουσική. Τι θα λέγατε, η μουσική απευθύνεται στην καρδιά ή στο μυαλό? Συμφωνείτε όλοι? Η μουσική λοιπόν απευθύνεται στην καρδιά. Δεν ξέρω αν ξέρετε τι μεγάλη σχέση έχει η μουσική και την πληροφορική. Είναι το κομμάτι που λέγεται γλώσσα προγραμματισμού. Όπου το πεντάγραμμο γίνεται ο συντάκτης, όπου γράφουμε προγράμματα. Οι νότες σας, πόσες νότες έχει το πεντάγραμμο? Μόνο 7, 8, κάτω εκεί. Και έτσι εμείς μιλάμε για ένα πολύ μικρό ρεπερτόριο εντολών. Και με αυτές τις 7-8 νότες εσείς εκφράζεστε και συνθέτετε μουσική, έτσι δεν είναι? Όπως και ένας προγραμματιστής εκφράζεται συνθέτοντας προγράμματα. Αυτό είναι η πληροφορική. Και ξέρετε, υπάρχουν καλά προγράμματα και όχι τόσο καλά προγράμματα. Όπως υπάρχει καλή μουσική και όχι τόσο καλή μουσική. Μέσα εδώ μάλιστα υπάρχουν και αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι γράφουν πολύ καλά προγράμματα. Όπως εσείς, πολύ καλή μουσική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να ρωτήσω κάτι. Πώς ακούγεσαι εσείς, δεν είναι? Λοιπόν, παίζετε κάποια όργανα. Έτσι δεν είναι? Για πες, ποιο είναι το πιο για σας καλό όργανο? Αυτό είναι κάτι σχετικό. Ο καθένας εκφράζεται με το δικό του όργανο. Για μένα, ας πούμε, προτιμώ τη φωνή μου ή το κοντραβάσο. Γιατί η μαμά του, η Βασιλική, την εκφράζει πιο πολύ το βιολί, τη Μαρία, το πιάνο. Είναι κάτι σχετικό. Το ίδιο είναι και η καλύτερη με τη μουσική με την κακή μουσική. Δεν υπάρχει καλύτερη κακή. Είναι αυτή που μας εκφράζει πιο πολύ. Μπράβο. Ειδικά για να μάθετε. Και ξέρετε, το φεστιβάλ για μας είναι ψηφιακή μορφή. Για εσάς θα κάνουμε την επόμενη χρονιά μια εξαίρεση. Λοιπόν, θα έρθετε εδώ, θα κλείσετε τον ήχο και η μουσική επένδυση θα είναι στο έννοιο. Εγώ πάντως ήθελα να πω σχετικά με αυτό που είπε ο κ. πριν, ότι εμείς προσπαθούσαμε. Εγώ προσωπικά προσπάθησα να εκφράσω μέσω της μουσικής αυτά που νιώθω, τα αισθήματά μου. Για οτιδήποτε. Πόνος, χαρά, αγάπη. Είναι πολύ ωραίο και μπορούμε να μοιραζόμαστε τα αισθήματα και τα συναισθήματα μέσα από τη μουσική. Και έτσι είναι πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ.